Μαμά, εγώ απόψε θα πάω. Στο πάρτι. Α, δεν ξέρω τον πατέρα σου να πεις. Εγώ που είμαι μητέρα της λέω ότι απόψε πρέπει να πάει. Και εγώ που είμαι πατέρας της σου λέω ότι δεν θα πάει. Κόρη μου είναι και θα πάει. Ωραία. Η μισή δική σου να πάει. Η άλλη μισή από τη μέση και κάτω θα μείνει σπίτι. Κουταμάρες. Και δάμα Μιχάλη. Συγκέντρωνε το πλατογραφείο. Όχι. Άρχισε πάρτι το τίκανο. Α, αλήθεια κύριε Θόδωρε, γιατί δεν αφήνετε τη Χριστίνα να έρθει μαζί μου? Φοβάμαι βρε παιδάκι μου. Καλέ, μπάσε καλό σας. Καλέ, τι φοβάστε, αφού θα είμαι εγώ μαζί της. Δίπλα της θα είμαι. Όποιος τολμήσει να την πειράξει, θα περάσει πρώτα από πάνω. Μωρέ, από πάνω σας περάσει. Από πάνω της απαγορεύεται. Το ορκίζομαι. Λοιπόν. Να λοιπόν. Λεπτομέρεια. Θέλω λεπτομέρεια. Τον τέτοιο. Πού τον γνώρισε. Και μια φίλη ελεύθερη. Αφήστε τη λέει σε εμάς. Εμείς θα την προσέξουμε. Πρώτης τάξης στο σπίτι. Νοικοκυρέ, φίλοι και φίλοι. Ακριβώς. Να, με αγκάλιασε. Ο Μιχάλης. Με φίλησε. Ο Μιχάλης. Και άρχισε να μου μιλάει στα αυτή. Γιατί, ήταν κι άλλος μπροστά. Τότε γιατί σου ψιθύριζε στα αυτή. Μη σας ακούσουν τα κουκουνάρια. Και καταδορούν τα γεγονότα. Ρούλα! Και το ξέρες. Αλλά Το τίκανο!